Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Blue Heaven. Εντάξει. Λοιπόν. Μπορεί να μην έχει και ίντερνετ και να παίξουμε κάτι άλλο. Δεν πειράζει, θα παίξουμε κάτι άλλο. Δεν πειράζει, θα παίξουμε, άμα δεν φορτώσει, θα παίξουμε κάτι άλλο. Και όχι Roblox, άμα δεν φορτώσει. Άμα όμως φορτώσει, θα παίξουμε Roblox. Δεν το βλέπω αυτό. Άκυρο, δεν θα παίξουμε Roblox. Τι να παίξουμε? Να παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Το διδάσκει, πρέπει να πέσεις. Ούτε και αυτό δεν έχει ίντερνετ. Δεν έχει κανένα ίντερνετ. Μάλλον δεν έχω ίντερνετ, αλλά δεν πειράζει. Θα παίξουμε Upgrade. Yes. Πάμε να βάλουμε βίντεο. Σε παρακαλώ να φτάνει. Άνετα. Ναι, όπως βλέπετε. Τα έχω όλα. Να. Είναι τέλειο να τα έχεις όλα. Επειδή έχεις όλα skin, έχεις και τα τέτοια που έχουν και τα καινούρια. Είναι ωραία. Και έχεις όλα τα special. Εγώ τι να πάρω? Θα πάρω την μπανάνα μας. Λοιπόν, πάμε. Θα κάνω και μια περπάτημα. Θα κάνω μπουνιά, μπάλα, αγκαλιά και χορό. Όπως ξέρετε, χορός, όταν βάζεις στο πίθη με τα τούβλα, σε βοηθάει. Ναι, όλοι δεν το ξέρουν. Όσοι το ξέρουν, δεν γράφω. Αυτή ξέχασα κάτι. Λοιπόν, ξέχασα χορό. Θα βάλουμε και να είναι τώρα, δεν μας νοιάζει. Θα βάλουμε τέλος πάντων αυτό. Το έβαλα τώρα, εγώ δεν το έβαλα, σίγουρα. Το έβαλα. Πάλι κάτι, το έβαλα, πάμε. Έχουμε 32 άτομα, παιδιά, βλέπετε εδώ. Επειδή μεταξύ είναι πανεύκολο. Περιμένουμε και να μην περπατήσουμε και σίγουρα. Περπατήσαμε τελικά σίγουρα. Τι να κάνουμε? Πέρας με αυτόν, θα περάσω. Είναι δεύτερος. Δώστε στα παιδιά. Νικήσαμε.
Κοντεύουμε. Μόνο εδώ κάπου που είναι κοντά. Είναι αυτό. Τι είναι. Μέχρι να πάει. Λοιπόν, πάμε σε άλλη πίστα. Εδώ για 8 είναι πάντα. Είναι πρώτος όπως βλέπετε. Θα συνεχίζουμε την μπάλα για να είναι ακόμη πιο πρώτος. Μακάρι αν τελικώς θα πήγαινε τόσο καλά. Νίκη. Αλλά χοροπίδα. Α, καλά τώρα. Πάμε. Άσε με τώρα. Μην το πω τώρα επειδή... Είναι τελικός. Όχι, είναι τελικός τώρα. Είναι 7. Ο οποίος πάει. Και παιδιά επίσης, τι έκανε. Παιδιά, ελάτε να μαζέψουμε like. Να κάνετε like επίσης. Πολλά like τέλος πάντων. Πάμε. Είναι αγαπημένη μου απ' όλα. Είναι αγαπημένη μου. Όταν είναι τελικός αυτά είναι τα αγαπημένα μου. Επειδή τους ρίχνω. Αλλά μπορεί να πέσω και ο ίδιος. Η ίδια έπεσα παιδιά. Είναι τα πολυνάκια εδώ τα βλέπουμε. Το χωρούνε κι όλοι. Αν θα δύσκολο. Περιμένω, παιδιά, έπεσαν 5, 6, έλα χάστε, έλα, είμαστε εμείς, 2 όμως τώρα. Έλα, πάρ' την κορώνα μου. Παιδιά, πήρε κορώνα, yes, πήρε την κορώνα. Μπράβο! Ναι, πήρε την κορώνα! Πόσο τώρα έχω? Τώρα έχω 14. Έλα, yes. Πάμε ξανά. Μ' άρεσε.